θέμα εκτός ημερησίας που προέκυψε χθες με την 496 του 24 απόφαση η Δημοτική Επιτροπή ενέκρινε την τιμολογιακή πολιτική της ΔΕΙΑΖ με την παρατήρηση ότι να αλλάξουμε το αεροδρόμιο από το 1,80 να πάει στο 2,40 και να είναι το ίδιο με το Λιμενικό Ταμείο. Εμείς το είχαμε βάλει από το 1, το είχαμε βάλει στο 1,80 και η Δημοτική Επιτροπή πήρε απόφαση να πάει 2,40. Τώρα δεν έχω μπροστά τους αυτούς. Ναι. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, προτείνω να αποδεχτούμε την τροποποίηση αυτή. Ούτως ή άλλως είναι μια απόφαση της Δημοτικής Επιτροπής. Δεν την έχω μπροστά μου, κύριε Δεκαπλήση. Χάνουν τα πλάνα οι δίπλα. Εμείς είχαμε πει στο Συμβούλιο, όταν ήταν να ψηφιστεί τιμολογιακή πολιτική, ότι ήταν άδικο αυτή η τιμή που είχε προτείνει το Διοικητικό Συμβούλιο για μια εταιρεία, και μάλιστα πολύ κερδοφόρα εταιρεία. Μιλάμε για το αεροδρόμιο που τους παραχωρήσαμε το 2015 με την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, το αεροδρόμιο που φτιάχτηκε από τον ελληνικό λαό και το εκμεταλλεύονται τώρα οι Φάρμπορ, πώς λέγεται, μπορεί να μην το λέω και σωστά. Αυτό, λοιπόν, εμείς λοιπόν λέμε ότι πρέπει οι οποίοι καταναλώνουν και πάρα πολλές χιλιάδες κυβικά, κύριε Πρόεδρε. Πολύ μεγάλη κατανάλωση. Φτάνει πεντάστερο ξενοδοχείο. Επομένως, η τιμή τους, και επειδή είναι πολύ κερδοφόρα αυτή η επιχείρηση και ήδη πολλά της έχει δώσει το ελληνικό κράτος και ο ελληνικός λαός, πρέπει να είναι όπως και το σταθερό εργοστάσιο, αν μη τι άλλο. Λοιπόν, η πρόταση είναι να αποδεχτούμε την απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής. Η κυρία Τακαπνίση να καταγραφεί η άποψή της και στην απόφαση. Την απόφαση, παρακαλώ. Ωραία. Κύριε Στάθη. Ναι. Κύριε Γκλαβά. Ναι. Κύριε Ακρίπη. Κύριε Φαραέ. Κύριε Κόκλα. Η κυρία Καπνίση την πρότασή της. Πάμε στο θέμα της ημερήσιας διάταξης. Με την... Πού είναι η σύμβαση? Στις 16 Δεκάτου του 2024 υπεγράφει η σύμβαση με την εταιρεία Premium Audit Μονοπρόσωπη Ανώνυμη Εταιρεία Ορκωτών Λογιστών που αφορούσε τον έκτακτο διαχειριστικό και οικονομικό έλεγχο χρήσεων 2019-2023. Να υπενθυμίσω ότι έχουμε πάρει απόφαση Διοικητικού Συμβουλίου την 2-13 του 2024 στις 7 Οκτωβρίου που ήταν δύο εταιρείες, η συγκεκριμένη εταιρεία που είχε κάνει τη σύμβαση και μια ακόμα η η συγκεκριμένη εταιρεία και μια ακόμα, η οποία ήταν η Premium Audit, η DFK PD Audit ΑΕ. Η μία εταιρεία είχε 19.500 συν ΦΠΑ και η δεύτερη ήταν 14.700 συν ΦΠΑ. Αναθέσαμε στην εταιρεία που είχε τα 14.700 συν ΦΠΑ. Μετά από κάποιο χρονικό διάστημα έστειλα ένα έγγραφο προκειμένου επειδή δεν είχαν έρθει για να ξεκινήσουν τις διαδικασίες, και η απάντηση ήρθε στις 11 Δεκάτου που λέει τα εξής.
Προς Πρόεδρο και μέλη ΔΣ Δημοτικής Επιχείρησης Ίδρυυσης Αποχέτευσης Ζακίνθου. Αξιότιμοι Πρόεδρε και μέλη ΔΣ, σε συνέχεια και της προημερών τηλεφωνικής μας επικοινωνίας, θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε για την πρόθεσή μας να λύσουμε τη μεταξύ μας σύμβαση με αντικείμενο έκτακτος διαχειριστικός και οικονομικός έλεγχος 19-23, καθώς τόσο κατά την πρόσκληση εκδήλωση ενδιαφέροντος με ημερομηνία 16 Ενάτου και ΑΠ 6091, όσο και την υπογραφή της μεταξύ μας σύμβασης, δεν γινόταν καμιά αναλυτική αναφορά στα 6 διαχειριστικά θέματα που θα επικεντρωθεί ο διαχειριστικός έλεγχος με βάση την απόφαση ΔΣ. Για τον έλεγχο των 6 αναφερόμενων διαχειριστικών διαδικασιών, αρμόδια ελεκτική αρχή είναι η Αποκεντρωμένη Διοίκηση Πελοποννήσου, Δυτικής Ελλάδας και Ιωνίου, το Ελεκτικό Συνέδριο, η Αρχή Διαφάνειας και η Διεύθυνση Δημοσίων Ελέγχων του Υπουργείου. Παρακαλούμε για την έγγραφη λύση αυτής και παραμένουμε για τη διάθεσή σας. Λέει λοιπόν ότι στην σύμβαση και στην πρόσκληση δεν αναφερόταν τα 6 θέματα. Όμως, στην εισήγηση της υπηρεσίας και στο πρωτογενές που έχει βγάλει η υπηρεσία όταν ξεκίνησε ο διαγωνισμός, αναφέρονται ξεκάθαρα οι αρμοδιότητες που πρέπει να γίνουν. Και στη σύμβαση αλλά και στην πρόσκληση αναφέρεται ότι θα έχοντας υπόψη το πρωτογενές. Οπότε το πρωτογενές αποτελεί αναπόσπαστο σημείο της πρόσκλησης, οπότε υπήρχε σαν στοιχείο που θα έπρεπε η εταιρεία να γνωρίζει και να έχει λάβει υπόψη της. Στο πρωτογενές, θυμίζω, αναφέρεται ότι θα πρέπει το έργο είναι ο ειδικός διαχειριστικός έλεγχος που θα επικεντρωθεί ενδεικτικά στα παρακάτω θέματα. Εξέταση της διαδικασίας διακίνησης αποθεμάτων και αποτίμηση κατά το τέλος της περίοδου, εξέταση διαδικασίας για τη συμφωνία εσόδων, τη διαδικασία προσδιορισμού και βεβαίωση εσόδων, έρευνα και αξιολόγηση των ανίσπρακτων υπολείπων, την επάρκεια των σχηματισμένων προβλέψεων, της διαδικασίας διαγραφής απαιτήσεων και της διαδικασίας ρύθμισης ωφελών, εξέταση της διαδικασίας λειτουργία ταμείου και συμφωνία διαθεσίμων κατά τη λήξη της περίοδου αναφοράς, εξέταση τυχόν ύπαρξης ληξιπρόθεσμων υποχρεώσεων, διαπίστωση της ορθής διαδικασίας των απευθείας αναθέσεων για τις συμβάσεις άνω των 15.000 ευρώ. Άρα λοιπόν είχαμε ένα πρωτογενές και μία εισήγηση από την υπηρεσία που ήταν στοιχεία της πρόσκλησης και στοιχεία της σύμβασης. Η εταιρεία πιθανόν δεν τα εκτίμησε σωστά και ζητάει τη λύση της σύμβασης. Το ένα θέμα λοιπόν είναι αν αποφασίζουμε να αποδεχτούμε τη λύση της σύμβασης και το δεύτερο από εκεί και πέρα εάν θα πάμε στην επόμενη εταιρεία που είναι βέβαια υψηλότερη σε κόστος με την παρατήρηση ότι στην προσφορά της δεν αναφέρει την περίοδο 19-23, θα πρέπει εγγράφως να την ενημερώσουμε αν αποδέχεται την προσφορά της και που αφορά την περίοδο 19-23 ή αν ακυρώσουμε τη διαδικασία και πάμε σε νέα διαδικασία. Θέλει κάποιος να μιλήσει? Κύριε Στάθη. Καταρχήν, όταν ακυρωθεί η διαδικασία θα υπάρξει μια μεγάλη καθυστέρηση και θεωρώ ότι ήδη έχουμε καθυστερήσει. Αλλά επειδή ίσως πρέπει να ρωτήσουμε κάποιον ειδικό. Τυχαίνει σήμερα να είναι εδώ ο κύριος Ροδάκος, ο οποίος έχουμε σύμβαση μαζί του όσον αφορά τον εσωτερικό έλεγχο και είναι στις αρμοδιότητες. Θα μπορούσε να μας βοηθήσετε αν είναι εύκολο? Δηλαδή, η πρότασή μας είναι, μάλλον η πρόταση είναι αν θα πρέπει να πάμε στον επόμενο ή αν θα πρέπει να ακυρώσουμε τη διαδικασία για να ξανακάνουμε από την αρχή. Ναι. Η πρόταση δική μας είναι να πάμε στον επόμενο. Απλά αν αυτό έχετε την άποψη αν είναι σωστό ή λάθος. Αν μπορούμε να το κάνουμε. Όχι καλύτερα από το μικρόφωνο για να καταγράφετε. Από εκεί. Ναι, και στα μπροστά, ναι. Καλησπέρα και από μένα. Το κομμάτι της επιλογής, μία από τις δύο assumptions τα οποία θέτεται, δεν μπορώ να πάρω μέρος σε αυτό πια από τα δύο. Εγώ αυτό που πρέπει να αναφέρω και πρέπει να τονίσω είναι ότι με ποιο τρόπο θα διασφαλιστεί να γίνει σωστά αν επιλέξουμε να πάμε στο δεύτερο ανάδοχο. Σου δίνει το δικαίωμα ο νόμος να πας και η διαγωνιστική διαδικασία στο δεύτερο ανάδοχο, αρκεί
να ξέρουμε ότι η προσφορά είναι σωστή και βάσει του πρωτογενούς και της τεχνικής μελέτης, η οποία έχει καθοριστεί και τεκμηριωθεί ενυπόγραφα από την υπηρεσία. Οπότε το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να τσεκάρουμε αν αυτή, να ελέγξει η υπηρεσία, αν η προσφορά είναι σωστή βάσει των προδιαγραφών των οποίων έχουν τεθεί από το πρωτογενές αίτημα και την τεχνική μελέτη. Να ζητήσουμε από τον δεύτερο ανάδοχο, υποψήφιο ανάδοχο, αν η προσφορά είναι σε ισχύ ακόμα και αν ισχύει όλο αυτό το αντικείμενο, το οποίο, γιατί αυτό έχει ξεκινήσει ένα χρονικό διάστημα πίσω, οπότε πρέπει να υπάρξει μια επικαιροποίηση της συμφωνίας η οποία αποτυπώνεται στην προσφορά του, ή αν υπάρχει κάποια διαφοροποίηση, όπως είπατε πριν, να ενυπογράφως να έρθει και να συμφωνήσει με τα οριζόμενα του πρωτογενούς αιτήματος. Και από εκεί και πέρα είναι τελείως νόμιμη διαδικασία να μπορείς να πας στον επόμενο ανάδοχο. Το κομμάτι, η επιλογή αν θα πας ή θα το πας από την αρχή, δεν έχει σχέση με τη δικιά μου αρμοδιότητα. Εμείς θέλουμε να διασφαλίσουμε την ορθότητα της κανονικότητας και της δημοσιονομικής διασφάλισης της διαδικασίας αυτής. Ωραία. Άρα μπορούμε λοιπόν να πούμε ότι, έχοντας υπόψη την τάδε απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου με την οποία λύθηκε η σύμβαση με τον προηγούμενο ανάδοχο, σας αποστέλουμε το πρωτογενές αίτημα, την εισήγηση κτλ. Και την προσφορά σας και παρακαλούμε να μας πείτε αν ισχύει η προσφορά σας ως προς το οικονομικό κομμάτι, ως προς το φυσικό αντικείμενο και ως προς τη διάρκεια από το 19 μέχρι το 23. Σε περίπτωση που πούν ότι αποδέχονται κλπ. Προχωράμε σε σύμβαση. Έχουμε το δικαίωμα να υπογράψουμε μαζί τους. Ωραία. Αυτή είναι η πρόταση. Κυρία Καπίση, θέλετε να πείτε κάτι? Θα ήθελα να ρωτήσω και στο προηγούμενο συμβούλιο για αυτό το θέμα το είχα ρωτήσει. Γιατί δεν κάνουμε έλεγχο και για πιο πίσω? Γιατί βλέπουμε και μάλιστα κάναμε και ένα διοικητικό συμβούλιο, έτσι, το σωματείο μας. Γιατί εδώ φαίνεται σαν να στοχοποιείται η Δημοτική Αρχή το 2023. Η απάντηση είναι η εξής. Πρώτον είναι η θητεία η προηγούμενη. Δεύτερον, ό,τι στοιχεία προκύψουν και προκύψουν ότι πηγαίνουν προς τα πίσω, αναγκαστικά θα πάμε σε έλεγχο προς τα πίσω. Δηλαδή, δεν μπορούμε να κάνουμε έναν έλεγχο 20 χρόνια πίσω, αλλά αν στα 4 χρόνια προκύψει ότι κάποια δαπάνη, παράδειγμα υπάρχει μια, όχι οφειλή, μια... ας το πούμε, μια 100.000 που είναι εκεί. Αν αυτό έπρεπε να έχει γίνει κάτι και δεν έχει γίνει, θα πρέπει να πάει αναγκαστικά πίσω. Δηλαδή θα προκύψει από τον έλεγχο. Άρα λοιπόν, ό,τι αρνητικό προκύψει στη διάρκεια των 4 χρόνων που μεταφέρεται από προηγούμενα έτη, θα πρέπει να ελεγχθεί. Και να σας πω και κάτι, και το κόστος βγαίνει και από το θέμα των χρόνων. Από το χρόνο. Αλλά αυτό και πείτε ότι δεν βρίσκουν κάτι από τα προηγούμενα έτη. Δεν θα ήταν όμως πιο δίκαιο και πιο ορθό, ας πούμε, να κάνουμε μια δεκαετία από το 11, ας πούμε. Από το 11 που είναι η σύσταση της ενιαίας ΔΕΙΑ. Ωραία. Η άποψη... Για να μην το λέω με αυτό... Αν θέλετε να το βάλουμε σαν ένα γενικότερο θέμα σε κάποιο άλλο συμβούλιο, να κάνουμε από το 2011 μέχρι σήμερα... Σας λέμε εμείς, διότι εμείς δεν είμαστε κατά του ελέγχου. Αυτό θέλω να σας πω. Ναι. Δεν είμαστε κατά τον ελέγχο. Ίσα-ίσα. Αλλά φαίνεται δηλαδή ότι στοχοποιείται αυτό το διάστημα. Δεν υπάρχει καθόλου. Απλά μια εκτίμηση από μια έρευνα αγοράς είναι ότι κάθε χρήση πηγαίνει στις 4 με 5.000 ευρώ. Γι' αυτό πηγαίνουμε εκεί. Αν πάμε από το 11, προφανώς θα πάμε στις 100.000 ευρώ, άρα θα πρέπει να βγάλουμε ένα διαγωνισμό. Αν όμως, επίσης, όλες οι χρήσεις προηγούμενες έχουν ελεγχθεί από ορκωτούς λογιστές και υπάρχουν οι ισολογισμοί. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει στην παρούσα φάση. Αν το δούμε όμως να φανούν πράγματα σοβαρά, μπορούμε να το κάνουμε και μετά. Δεν είναι κάτι τέτοιο. Άρα, προτείνω λοιπόν αυτό που είπαμε, να ενημερώσουμε εγγράφος και εφόσον ισχύει να προχωρήσουμε σε σύμβαση. Συμφωνείτε? Ναι, κύριε Κλεβά. Καλημέρα και από μένα. Το σημερινό θέμα που κληθήκαμε κατεπηγόντως να εξετάσουμε, ξέρετε, είναι εξαιρετικά απογοητευτικό, εάν όχι εκνευριστικό, διότι αντιλαμβανόμενος και εγώ πώς δουλεύουν κάποια πράγματα στη δημόσια διοίκηση, ξεπερνάει την πραγματικότητα για μένα η επιστολή που δεχθήκαμε από τον ανάδοχο, όταν αναφέρει ότι αυτό που είπατε κι εσείς, δεν περιλαμβάνονται τα 6 σημεία στην αρχική πρόσκληση, όταν
Αυτά ακριβώς τα 6 ήταν οι λόγοι για τους οποίους τον προσκαλέσαμε. Με ξεπερνάει δηλαδή η ευκολία με την οποία κάποιος που κατέθεσε μια προσφορά σε έναν δημόσιο φορέα, σε έναν οργανισμό, ας είναι ιδιωτικού δικαίου ή ΔΕΙΑΣ, έχει την διάθεση να ισχυριστεί εγγράφως πράγματα τα οποία δεν ευσταθούν. Για μας όμως τώρα, γιατί ξεπερνώντας την ανικανότητα που προκύπτει μπροστά μας, μία απόφαση που την πήραμε στις 7 Οκτωβρίου, ερχόμαστε να την διορθώσουμε Δεκέμβριο. Άρα έχουμε μείνει ήδη πλέον των 2 μηνών πίσω σε ένα θέμα βάσει του οποίου, βάσει των αποτελεσμάτων του ελέγχου, θα εξαρτηθούν πολλά πράγματα όσον αφορά την πρόοδο της εταιρείας στο μέλλον. Έχετε πει και εσείς, κύριε Πρόεδρε, κατά επανάληψη, ότι πολλά θέματα όσον αφορά αποφάσεις που θα πάρθουν στην εταιρεία για το χρόνο που μας έρχεται, θα εξαρτηθούν από τα αποτελέσματα αυτού του ελέγχου. Ο οποίος αυτός ο ελέγχος καθυστέρησε για 2 μήνες, όχι με δικιά μας ευθύνη. Όσον αφορά την διαδικασία αυτή καθεαυτή, το έχουμε πει και σε προηγούμενα συμβούλια, το έχουν πει και συνάδελφοι, ότι σε κάποιες περιπτώσεις ίσως η οικονομικότερη προσφορά να μην είναι και αυτή που εν τέλει θα πρέπει να επιλέγεται με μοναδικό κριτήριο το οικονομικό αντίτιμο. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, σε μια 5ετή απέτηση ελέγχου, το κόστος, όπως είπατε, ανέρχεται περίπου στις 4.000 ανά έτος, στη μία προσφορά, την ακριβή, την οποία δεν επιλέξαμε, σε αυτήν που επιλέξαμε ανέρχεται στις 3.000 ανά έτος, άρα για διαφορά ενός ποσού των 1.000 ευρώ ανά έτος καθυστερήσαμε 2 μήνες μια πολύ σημαντική διαδικασία. Δεν ξέρω με ποιο τρόπο εσωτερικά και τι μηχανισμό θα μπορούσαμε να έχουμε και από την υπηρεσία και από τις διευθύνσεις διάφορες, να μπορούμε να ελέγχουμε την οντότητα, την ύπαρξη, την υπόσταση όσων μας καταθέτουν προσφορές, είτε αν αυτές είναι για διαγωνισμούς παροχής υπηρεσιών, είτε για προμήθειες, είτε για οτιδήποτε. Καλό θα ήταν να δούμε αν μακροπρόθεσμα μπορούμε να εντάξουμε και ένα μηχανισμό στην υπηρεσία, γιατί φαντάζομαι υπάρχει αρχείο στο παρελθόν ποιοι προμηθευτές ή ποιες εταιρείες μας έχουν προσφέρει σωστές υπηρεσίες και ποιοι ήταν ασυνεπείς σε σχέση με τις συμβάσεις τους. Όπως και να έχει, και για να μην μακρηγορώ, καλό θα ήταν να επικοινωνήσουμε πρώτον με το δεύτερο ανάδοχο, να δούμε αν η προσφορά του ισχύει, να ξεκαθαρίσουμε το τυπικό ότι το ποσό που έχει δώσει είναι όντως για τη χρήση 19-23 και χωρίς να χρονοτριβούμε να τον καλέσουμε άμεσα να αναλάβει αυτό στην υπηρεσία αυτή. Ευχαριστώ. Ωραία. Κύριε Στάθη. Καταρχήν, να πω ότι συμφωνώ με την πρόταση της κυρίας Καπνίση, αλλά επειδή αυτή τη στιγμή πρέπει να προχωρήσουμε πάνω σε αυτό που έχουμε βγάλει το διαγωνισμό, θεωρώ ότι είναι σίγουρο ότι ο έλεγχος θα διαπιστώσει αν υπάρχουν παλιότερες εκκρεμότητες παύλα ευθύνες ή όχι. Γι' αυτό ψηφίζω ναι σε αυτό που έχουμε πει, αλλά καλό θα είναι όταν έρθει εδώ ο ελεγκτής να τον ενημερώσουμε ότι υπάρχει και πρόθεση, εφόσον διαπιστώσει κάτι και να μην διαπιστώσει, αν υπάρχει δυνατότητα να προχωρήσουμε και στα προηγούμενα χρόνια στα όρια των αδικημάτων, αν τυχόν υπάρξουν, στα όρια της παραγραφής. Ωραία. Λοιπόν, άρα αποφασίζουμε λοιπόν να στείλουμε στον ανάδοχο και από εκεί και πέρα να δούμε. Όσον αφορά, κύριε Κλαβά, αυτό που λέτε για την έρευνα αγοράς, νομίζω ότι θα είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί στη συνέχεια, θα αξιολογούμε λίγο παραπάνω και θα κάνουμε μια καλύτερη έρευνα αγοράς. Λοιπόν, ψηφίζουμε θετικά. Κυρία Καπίση. Αυτό που σας είπαμε εμείς, δηλαδή, δεν είναι ότι δεν θέλουμε τον έλεγχο. Εντάξει. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, περνάει κατά Ναι, με αυτή την παρατήρηση όμως. Ναι, με την παρατήρηση να γίνει και τα υπόλοιπα. Ωραία. Λοιπόν. Εξηγώ τον λόγο. Ναι, το κατάλαβα. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε. Ευχαριστώ για τη συμμετοχή. Μπορούμε να φύγουμε. Ναι.